είχε εμπλοκή στα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Καλώς ορίσατε κύριε Σίκα, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα κύριε Παρούτη. Είναι επίσης μαζί μας και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί θέλουμε να ακούσουμε το Υπουργείο Εσωτερικών, ο διοικητικός λειτουργός ο κύριος Γιώργος Στυλιανού. Κύριε Στυλιανού, καλώς ορίσατε, σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ο κύριος Φίλιππος Γιαπατός είναι πρόεδρος του Συνδέσμου των Πιστοποιούντων Υπαλλήλων. Θα ακούσουμε λοιπόν αυτή την ομάδα των υπαλλήλων οι οποίοι έχουν την δυνατότητα, έχουν σφραγίδα για να πιστοποιούν τις υπογραφές των υπολείπων. Καλώς ορίσατε κύριε Γιαπατέ, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Λοιπόν, αυτό είναι το σημερινό μας θέμα. Ασφαλώς θα επεκταθούμε στο θέμα των αντιδημάρχων. Εξάλλου ο κύριος Σίκας είναι εδώ καλός γνώστης. Είπαμε ότι το Υπουργείο Εσωτερικών ετοιμάζει νομοσχέδια για να πάμε σε κάποια διαφοροποίηση της νομοθεσίας που εγκρίθηκε προμερικών ετών. Είναι και το θέμα των κοινοταρχών, είναι και το θέμα των πιστοποιούντων υπαλλήλων. Θα πούμε τον τρόπο επικοινωνίας με την εκπομπή 22 477 777. Εχμές το megatv.com.cy είναι η ηλεκτρονική μας διεύθυνση. Έχουμε ήδη λάβει κάποια μηνύματα και μηνύματα και δια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Να πούμε κάτι που μας διέφυγε, ότι σε κανένα ημίωρο από τώρα θα έχουμε και μία τηλεφωνική παρέμβαση από τον πρώην Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Νεοκλή Σιλικιώτη. Γιατί επί Σιλικιώτη ξεκίνησε αυτή η συζήτηση κατόπιν και μίας απόφασης της Επιτρόπου Διοικήσεως, ήταν η Ελίζα Σαββίδου τότε, που έκρινε ως απειρχιωμένο αυτό τον θεσμό. Αυτά για τη σημερινή εκπομπή κυρίες και κύριοι, και θα μας επιτρέψει ο κύριος Σίκας να πάμε πρώτα στο Υπουργείο Εσωτερικών, στον κύριο Στυλιανού, για να μας εξηγήσει πώς και γιατί προέκυψε η ανάγκη διορισμού των 209, επί τη βάση ποιας νομοθεσίας και αν επαναδιορίστηκαν κάποιοι, δηλαδή αν υπήρχαν διορισμένοι κοινοτάρχες πριν. Παρακαλώ κύριε Στυλιανού. Ναι, οι διορισμοί των κοινοταρχών στις ενορίες δήμων έγιναν στη βάση του περικοινοτήτων νόμου, ο οποίος ορίζει ότι οι ενορίες δήμων είναι επίσης κοινότητες. Όταν υπάρχει μια κατηγορία κοινοταρχών οι οποίοι διορίζονται, δεν διεξάγονται εκλογές δηλαδή στις ενορίες δήμων, και ο διορισμός γίνεται από τον Υπουργό Εσωτερικών. Αυτή η αναφορά στον περικοινοτήτων νόμων υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι κάτι καινούριο, ως θεσμός δηλαδή. Δεν είναι εισαγωγή. Και ναι, υπήρχαν κοινοτάρχες διορισμένοι, οι οποίοι, κάποιοι εκ των οποίων επαναδιορίστηκαν και σε αυτόν το διάταγμα του Υπουργού, το οποίο δημοσιεύτηκε πρόσφατα. Δηλαδή, συγγνώμη για να το καταλάβουμε κύριε Στυλιανού, υπήρχαν κοινοτάρχες και επαναδιορίστηκαν ή όχι? Υπήρχαν, ναι. Κάποιοι επαναδιορίστηκαν, κάποιοι έχουν διοριστεί για πρώτη φορά. Εκείνοι που διορίστηκαν πρώτη φορά υπήρχαν προκάτοχοί τους? Ναι. Ναι. Δηλαδή αντικαταστάθηκαν. Οι ενορίες των Δήμων έχουν αυξηθεί ισόποσα με τον αριθμό των κοινοτήτων οι οποίες έχουν μετατραπεί σε δημοτικά διαμερίσματα. Ναι. Κάποιες κοινότητες είχαν εκλεγμένο κοινοτάρχη, πλέον δεν έχουν κοινοτάρχη γιατί είναι δημοτικά διαμερίσματα και άρα έχουν διορισμένο κοινοτάρχη. Γι' αυτό γι' αυτό αυξήθηκε και ο αριθμός. Μάλιστα. Εκεί είναι η αύξηση του αριθμού που προέκυψε, ακριβώς για να καλυπτεί και η ανάγκη την οποία δημιουργεί υπήρχε ουσιαστικά, όπως είναι δομημένο το σύστημα, αλλά και οι πρόνοιες του περικοινοτήτων ορίζουν, διότι υπάρχει αριθμός καθηκόντων που πρέπει να εκτελέσουν αυτοί οι κοινοτάρχες, τα οποία στον παρόντα χρόνο στις νομοθεσίες μας εκτελούν μόνο οι κοινοτάρχες. Συνεπώς, κύριε Στυλιανού, επί τη βάση νομοθεσίας του περικοινοτήτων νόμου, ο Υπουργός Εσωτερικών έχει την δυνατότητα να διορίζει κοινοτάρχες στις δημαρχούμενες περιοχές για κάθε ενορία. Μάλιστα. Εντάξει. Και αυτό το πράγμα προϋπήρχε εδώ και πολλά χρόνια. Από τον καιρό που στην Κύπρο δεν εκλέγονταν οι τοπικοί άρχοντες, διορίζοντο. Έτσι. Μάλιστα. Αυτό. Λοιπόν, αμείβονται αυτοί οι διορισέντες κοινοτάρχες? Όχι. Οι κοινοτάρχες, οι διορισμένοι κοινοτάρχες δεν αμείβονται. Αυτοί που αμείβονται είναι οι εκλεγμένοι κοινοτάρχες στη βάση άλλες νομοθεσίες. Τότε γιατί να θέλει κάποιος να είναι διορισμένος? Πληρώνονται. Ένα λεπτό κύριε Σίκα. Επί της δουλειάς που κάνουν πληρώνονται. Μα εδώ θα φτάσουμε κύριε Σίκα. Και να τα λέμε αγαπητέ μου, ναι, όπως και κάτι άλλο. Ο νόμος των περικοινοτήτων, ο νόμος 17.4,
δεν καθορίζει, μιλά για εκλογές, αλλά παρέχει τη δυνατότητα στο Υπουργικό Συμβούλιο να αναθέσει. Από αυτό το στούντιο εδώ, είπε περίπου ότι, ξέρετε, η κυβέρνηση με ένα δίκτυο 209 διορισμένων κοινοταρχών έχει κάνει ένα δικό της επιτελείο, λέει. Έτσι υποστήριξε ο τέος πρόεδρος. Κύριε Στυλιανού, ερώτηση. Πόσους διορισμένους κοινοτάρχες, ενοριακούς κοινοτάρχες είχαμε και πόσοι έχουν διοριστεί? 209 έχουν διοριστεί. Θέλουμε να δούμε και τον αριθμό που αυξήθηκε. 63. 64, έτσι. 63. Σήμερα θα λύσουμε τις απορίες μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Στυλιανό. Λοιπόν, οι ενοριάρχες αυτοί, οι ενοριακοί κοινοτάρχες, στην ουσία τι αποστολή, τι καθήκοντα έχουν, τι εξουσίες έχουν? Έχουν τα καθήκοντα που περιγράφονται πάλι στον περικοινοτικό νόμο, στο άρθρο 46, και από τα καθήκοντα αυτά εφαρμόζουν αυτά που μπορούν να εφαρμόσουν, δηλαδή δεν υπάρχει κοινοτικό συμβούλιο, υπάρχει μόνο κοινοτάρχης, αυτόν ορίζεται ξεκάθαρα μέσα στον νόμο. Οπότε μεταξύ των καθηκόντων είναι η διατήρηση σφραγίδας, είναι η έκδοση βεβαιώσεων γεννήσεων ή θανάτων, ή έγγραφα αρχικών πράξεων, ναι. Μάλιστα, ή έγγραφα που αφορούν το κτηματολόγιο, ο κοινοτάρχης, και είναι και ένα διάταγμα του Υπουργού, μια κανονιστική διοικητική πράξη, η οποία ορίζει και τις χρεώσεις ως προς την ενέργεια του ως πιστοποιημένο υπάλληλος. Κύριε Στυλιανού, επειδή θα δώσω τον λόγο στον κύριο Σίκα, αλλά εκτός από τους ενοριακούς κοινοτάρχες, τους εκλελεγμένους κοινοτάρχες, τους κοινοτάρχες των κατεχομένων περιοχών, έτσι, το Υπουργείο Εσωτερικών έχει διαθέσει σφραγίδα και σε μια άλλη ομάδα πολιτών τους πιστοποιούντες υπαλλήλους. Πώς είναι σύνολο αυτοί οι πολίτες, οι εντεταλμένοι που μπορούν να κάνουν πιστοποιήσεις? Πιστοποιήσεις εγγράφων ως προς τα καθήκοντα του κοινοτάρχη, αυτά που ορίζει δηλαδή ο περικοινοτικό νόμος για τους κοινοτάρχες, είναι 632. Όσοι δηλαδή, είναι κοινοτάρχες διορισμένοι και εκλελεγμένοι. 209 οι εκλελεγμένοι και οι των κατεχόμενων περιοχών. Μάλιστα. Πέραν τούτου, βεβαίωση, επιστοποίηση υπογραφής ή και σφραγίδας, όπως ορίζει ο περιπιστοποιημένων υπαλλήλων νόμος, είναι πλέον 275, πλέον αυτού του αριθμού, ακόμη 275 που είναι διορισμένοι πιστοποιημένοι υπαλλήλοι. Συγγνώμη, γιατί αναφέρεσαι, αγαπητέ μου, ως 632, αφού διότι αν δούμε τις κοινότητες ουσιαστικά που ήταν γύρω στις 400, γιατί φτάνουμε σε έτσι αριθμό? Συ 209 οι ενοριακοί κοινοτάρχες, κύριε Σίκα. Ναι, αλλά 63 είχαν πάει, πήγαν στον περιδήμον νόμο, άρα έχουν μειωθεί. Προς ακαδημαϊκά ρωτώ. Νομίζω ο αριθμός είναι λίγο μεγάλος, γι' αυτό ερώτησα. Είναι τα στοιχεία που... Ορίστε, τα στοιχεία του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Σίκα, εγώ έχω αντιληφθεί ότι σε αυτό το 600 κάτι... 632. Είναι ένας αλφα αριθμός οι εκλελεγμένοι κοινοτάρχες που είναι στην Ύπαιθρο, οι κοινοτάρχες των κατεχομένων περιοχών, Β, και οι 209 ενοριακοί κοινοτάρχες που έχει διορίσει το Υπουργείο Εσωτερικών. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Στυλιανού, για αυτές τις πληροφορίες, γιατί τώρα τα ξεδιαλύνουμε σιγά σιγά τα πράγματα. Παρακαλώ, κύριε Σίκα, και κύριε Γιαπαντέ, θα έρθουμε και κοντά σας, που νομίζω ότι θίγονται τα συμφέροντα σας, έτσι, γι' αυτό διαμαρτύρεστε. Παρακαλώ, κύριε Σίκα. Μάλιστα. Σας ακούμε. Κύριε Σίκα, θα θέλετε να υποβάλω ερώτηση? Ναι, έτσι. Καλά, δεν επήρετε είδηση όταν συζητούσατε τόσα χρόνια περί μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης και μας λέγατε ότι θα περιοριστεί ο αριθμός, θα περιοριστούν οι καρέκλες, θα μειωθούν τα τέλη, θα αυξηθούν και θα αναβαθμιστούν οι παρεχόμενες υπηρεσίες, ότι υπήρχε αυτή η δυνατότητα να προσθεθούν και άλλοι 209? Και αν έγινε λάθος, είναι καλά να το παραδεχτείτε. Γι' αυτό σε ευχαριστώ για την ερώτηση, αγαπητή μου, κύριε Παρούτη, και αντιλαμβάνεστε ότι θα μιλήσω πολιτικά πλέον. Σαφώς. Μεταρρύθμιση τοπικής αυτοδιοίκησης. 405 κοινότητες συμποσούνται σε 33 συμπλέγματα. Από αυτές τις 405 κοινότητες, οι 63 κοινότητες που έχουν αντιδημάρχους έχουν ασωματωθεί στους Δήμους ως δημοτικό διαμέρισμα. Και 20 Δήμοι. Αυτή είναι η μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Στο μεσοδιάστημα της συζήτησης της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης, είχαμε θίξει ακροθυγώς, και ίσως να είναι εδώ το λάθος που κάναμε,
πέραν των άλλων εκκρεμόντων θεμάτων σοβαρών που υπάρχουν, διότι η μεταρρύθμιση είναι εξελικτική και αναφέρομαι στο θέμα κοινοταρχών, στο θέμα δημόσιων παραλιών, στο θέμα σχολικών εφοριών, στο θέμα δημοτικής αστυνομίας. Αυτά είπαμε επειδή εμπλέκονται και άλλοι νόμοι, θα έρθουν μελλοντικά. Είχαμε όμως στα πλαίσια του εξυγχρονισμού, το οποίο η κυβέρνηση επικαλεί, υπήρχε ένα θέμα, γι' αυτό και αφήσαμε το θέμα των κοινοταρχών. Το ξέρατε δηλαδή, εγνώσατε? Βεβαίως το ξέρω. Το συζητάμε 2 φορές. Γιατί πέραν της τρέβλωσης των 63 χωριών που ενταχθήκαν στη δημοτικά διαμερίσματα, που εκλεγήκαν αντιδημάρχοι, εμείς εν τη σοφία μας θα έπρεπε, και ήδη ξεκινήσαμε στην Αρμόδια Επιτροπή, το θέμα να δούμε το θέμα πιστοποιών υπαλλήλων. Δηλαδή, από τη μια έχουμε τους κοινοτάρχες, από την άλλη έχουμε τους πιστοποιών υπαλλήλους και από την άλλη έχουμε μια κυβέρνηση η οποία επικαλεί και είχε ως προμετωπίδα τον εξυγχρονισμό και την ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Πού είναι ο εξυγχρονισμός και η ηλεκτρονική διακυβέρνηση όταν είχε στη φαρέτρα την να διαχειριστεί το θέμα των κοινοταρχών αλλά και το θέμα των πιστοποιών υπαλλήλων. Και ενώ πήραν αναβολή 9 ολόκληρους μήνες για να αποφασίσουν πότε θα διορίσουν τους κοινοτάρχες, αντί εν τη σοφία τους, νούσιμα, να έρθουν και να πούνε εμείς που προβάλλουμε τον εξυγχρονισμό στην προμετωπίδα μας, να δούμε τι γίνεται με τους κοινοτάρχες, τι γίνεται με τους πιστοποιών υπαλλήλους και το χειρότερο από όλα. Αφού 63 κοινότητες μπήκα συγκάτω και έχω αντιδήμαρχο τους οποίους έχει εξελέξει ο κόσμος. Τι θα κάνουμε με τούτους? Εν μία νυχτή ήρθε και διόρισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και το παράδοξο είναι ότι λέχθηκε ότι το αρμόδιο Υπουργείο είχε άλλη άποψη και την απόφαση την πήρε πολιτικά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Πού το ακούσατε αυτό το πράγμα? Εγώ δεν το είπα. Εγώ είπα το και αντιδημάρχη στην εκπομπή σου την περασμένη εβδομάδα. Αλλά και στα πηγαδάκια της Βουλής αυτό ήταν. Έτερον εκάτερο. Άρα εμείς, ενώ συζητούσαμε και είχαμε να συζητήσουμε την περασμένη Πέμπτη, κύριε Παρούτη, την Παρασκευή που πέρασε, το Υπουργικό Συμβούλιο αποφάσισε να διορίσει 209 νέους πριν 15 μέρες. 6 μέρες πριν τη συνεδρία των τροποποιητικών νομοσχεδίων που είχαμε συζητήσει αρχικά την περασμένη Πέμπτη στη Βουλή. Σας εγέλασαν δηλαδή, κύριε Σίκα? Εγέλασαν τους εαυτούς τους, αν είχαν αυτή την πρόθεση, για εμάς. Εν πάση περιπτώσει. Άρα εδώ στο διατάφτα, κύριε Παρούτη, και χαίρομαι γιατί εδώ είναι και ο εκπρόσωπος αγαπητός Γιώργος του Υπουργείου, αλλά και ο αγαπητός Φίλιππος, γιατί εδώ θα κριθεί ο εξυγχρονισμός και οι πολιτικές αποφάσεις της κυβέρνησης. Εντάξει, όμως ο κύριος Στυλιανού είναι ένας τεχνοκράτης του Υπουργείου Εσωτερικών. Όχι, λέω πολύ σωστά είναι εδώ. Ναι, γιατί μας βοήθησε ήδη με την πρώτη τοποθέτηση. Δεν νομίζω να έχει δυνατότητα να εκφέρει πολιτική ο κύριος Στυλιανού. Γι' αυτό ξεκαθάρισε ότι μιλώ επί πολιτικής και δεν είναι χρήσιμος σε οποιασδήποτε νούσιμης πληροφόρησης που θα πάρουμε από τον αγαπητό Γιώργο. Συγγνώμη, κύριε Σίκα, υποστηρίζετε δηλαδή ότι η άποψη του πολιτικού προϊσταμένου του Υπουργείου Εσωτερικών, του κυρίου Ιωάννου, ήταν διαφορετική ή τέλος πάντων κατανοούσε? Δεν ισχυρίζομαι εγώ. Εγώ έχω έτσι ακούσει και ρωτάτε τον ίδιο τον Υπουργό να σας πει. Παρακαλώ. Από εκεί και πέρα, κύριε Παρούτη, τι έχουμε μπροστά μας αυτή τη στιγμή? Έναν αχταρμάν έχουμε. Έχουμε αυτή τη στιγμή μία πολιτική απόφαση που πήρε η κυβέρνηση, η οποία είχε σκοπιμότητα. Και θα συμφωνήσω με την τοποθέτηση που είχε αναφερθεί του αγαπητού Αβέρου Νεοφύτου, ότι ήταν μια πολιτική προεκλογική κίνηση και δεν ξέρω 3 χρόνια πριν τις εκλογές γιατί το κάνει. Όμως, πάμε στο διατάφτα. Εγώ λέω διόρισες. Ποια είναι τα κριτήρια? Με ποια κριτήρια? Ζήτησε καταλόγους, λέει, από τα κόμματα. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός να ρωτήσει τα κόμματα που ζήτησε. Ναι. Εμάς δεν μας αφορά αυτό το θέμα. Και χειρότερα όταν το κριτήριο είναι ο κατάλογος που θα δώσουν τα κόμματα. Αυτό κι αν είναι καταντήμα. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ ρωτώ έτσι απλοϊκά, ταπεινά, αφού γνωρίζουμε ότι το Τσεκέτσι Φλίξ στη Λεμεσό, 33 δημότες έχει. 30. Εξελέγει και έναν αντιδήμαρχος. Χρειάζεται μουχτάρις. Και διορισμένο κοινοτάρχη. Σε ένα χωριό στην Πάφων Ακουρδού, όπως το λέμε, αντιδήμαρχος, εκλέγηκε, ο Μουχτάρης είναι αδερφός του αντιδήμαρχου. Έχει πολλά τραγελαφικά. Πού είναι η αναλογικότητα? Αφού αποτάθηκε στα κόμματα η κυβέρνηση, θα πρέπει να διατηρήσει ένα πράγμα, την αναλογικότητα. Πώς γίνεται στα Λατσά και οι 3 ενοριακοί κοινοτάρχες να ανήκουν σε έναν κόμμα και ο Δημοκρατικός Συναγερμός π.χ. έχει 45%.
Αυτό γιατί το λέω. Γιατί αν θέλεις να κάνεις κάτι, πρέπει να έχεις και τον λόγο, και τον στόχο και το κριτήριο. Και δεν υπήρχε. Συγγνώμη, κύριε Στυλιανού, με πληροφορεί η παραγωγή τώρα. Έχουμε διορίσει ενοριακούς κοινοτάρχες και σε κατεχόμενες περιοχές. Ναι. Στους Δήμους. Ναι, ναι. Στις ενορίες των Δήμων, των κατεχόμενων Δήμων. Ναι, κύριε Γιαπατέ. Γιατί άκουσα Γι' κάτι. αυτό συμποσούνται στους 650. Συγγνώμη, άκουσα κάτι τώρα που μου είπε η συνάδελφος στην παραγωγή και τρελάθηκα. Παρακαλώ, κύριε Γιαπατέ, είναι πρόεδρος του Συνδέσμου των Πιστοποιούντων Υπαλλήλων. Εσείς γιατί ανησυχείτε? Εμείς ανησυχούμε γιατί η κυβέρνηση προχώρησε και διόρισε κοινοτάρχες. Τι σημαίνει αυτό? Από τη στιγμή που η πίτα είναι ένα κομμάτι, αυτή τη στιγμή οι πιστοποιούντες υπαλλήλοι γύρω στο 90% της δουλειάς τους έχει φύγει λόγω των πελατών που είχαν, που ήταν οι Ρώσοι και το καθεξής. Έμεινε ένα 10%. Εντάξει, κύριε Γιαπατέ, και αυτή τη στιγμή οι παρεχόμενες υπηρεσίες, παρακαλώ. Να ολοκληρώσω. Αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτό το πρόβλημα γιατί έρχονται οι κοινοτάρχες και χρήζονται πιστοποιών υπαλλήλοι. Μα ήταν, εγώ έτσι κατάλαβα, ήταν και προηγουμένως. Ήταν μόνο για να εκδίδουν αν κάποιος επέθανε και οι κληρονόμοι και ποια διεύθυνση είχες ο δημότης. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή έρχεται και τους διορίζει. Πώς πήραν αυτή την απόφαση στην Βουλή? Πήραν αυτή την απόφαση στις 9 του Ιούνιου του 2024, έστειλαν κανονισμό στη Βουλή, take it or leave it, όπως μετατραπούσαν οι κοινοτάρχες σε πιστοποιούντες υπαλλήλοι μέσα στα πλαίσια της μεταρρύθμισης. Τώρα... Συγγνώμη, να καταλάβω κάτι. Πού στάληκαν αυτοί οι κανονισμοί? Στη Βουλή, 9 του Ιούνιου. Το έχω το έγγραφο του... Σε ποια επιτροπή πήγε, στην εσωτερικών? Και είναι επιστολή του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Εσωτερικών για αυτά τα θέματα. Δηλαδή, συγγνώμη, που διευρύνει τα καθήκοντα των ενοριακών κοινοταρχών έτσι ώστε να καταστούν και πιστοποιούντες υπάλληλοι. Μάλιστα. Είναι έτσι, κύριε Στυλιανού? Ένα λεπτό, κύριε Γιαπατέ. Υπάρχει τροποποίηση της νομοθεσίας η οποία έγινε τον 6ο του 2024, η οποία μεταξύ άλλων είναι τροποποίηση του περί κοινοτήτων, μεταξύ άλλων προσέθεσε στο άρθρο 46 το καθήκον 14 ουσιαστικά, ότι οι κοινοτάρχες δίνανται να ενεργούν ως πιστοποιούντες υπαλλήλοι, αλλά μιλούμε για τους κοινοτάρχες, όχι μόνο τους διορισμένους κοινοτάρχες. Όλους τους κοινοτάρχες. Ακριβώς. Κύριε Στυλιανού, ακούστε, εσάς εδώ σας θέλουμε για τις γνώσεις σας. Αν ήταν ο Υπουργός Εσωτερικών, θα ήταν διαφορετικές οι ερωτήσεις. Έτσι. Θέλω να είμαι δίκαιος και σωστός. Λοιπόν, έχουμε ένα τηλεθεατή που είναι πολύ σημαντικό να τον ακούσουμε, ο κύριος Παναγιώτης από τη Λεμεσό. Παρακαλώ, κύριε Παναγιώτη. Ναι, γεια σας, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Εγώ δεν είμαι από τη Λεμεσό, διαμένω στη Λεμεσό, είμαι από τον κατεχόμενο Καραβά. Μια πανέμορφη κομμόπολη, ναι. Διορίζει 4 κοινοτάρχες. Με ποια κριτήρια τους διορίζει? Τι εξυπηρετούν? Ένα λεπτό, κύριε Παναγιώτη. Θέλω να καταλαβαίνουμε. Ο Καραβάς έχει δήμαρχο που εκλέγεται. Μάλιστα. Είναι κατεχόμενος δήμος και έχει δήμαρχο. Μάλιστα. Με αυτή τη διαδικασία του Υπουργείου Εσωτερικών έχει και 4 διορισμένους κοινοτάρχες. Διορισμένους κοινοτάρχες. Δεν μπορούν να κάνουν τούτοι. Εσείς να μου πείτε, ο κύριος εκεί να μας πει τι θα κάνουν. Ναι. Να εξυπηρετούν τους συγχωριανούς. Που είναι σκορπισμένοι σε όλη την επικράτεια. Μπράβο. Είναι σκορπισμένοι σε όλη την Κύπρο. Αυτή τη στιγμή, εν τη σοφία τους, έχουν διορίσει 4 οι οποίοι διαμένουν στη Λευκοσία. Εγώ που είμαι στη Λεμεσόνιο, αυτός που διαμένει στην Πάφο, πώς θα εξυπηρετηθεί? Ναι. Λοιπόν, είναι πολύ καλή ερώτηση. Και αυτός που διορίζεται, ναι, διέμενε στην ενορία που διορίζεται ή διέμενε σε άλλη ενορία και διορίζεται όπου υπάρχει θέση? Για να εξοφλήσουμε και ορισμένα γραμμάτια. Ναι. Ένα λεπτό, κύριε Παναγιώτη. Στον διορισμό των κατεχόμενων κοινοτάρχων. Κύριε Παναγιώτη, πείτε μου 4 ενορίες του Καραβά. Οι 4 ενορίες του Καραβά είναι η Πάνω Γειτονιά,
η Πετρογειτονιά, η έξω γειτονιά και ο Άγιος Ανδρέας. Ναι. Και μας λέτε ότι οι διορισέντες δεν είναι ο καθένας από αυτή τη γειτονιά, από αυτή την ενορία. Μπράβο. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Παναγιώτη. Και όλοι στη Λευκοσία. Και είναι όλοι στη Λευκοσία. Κύριε Σίκα, πώς το κρίνετε εσείς αυτό? Να ρωτήσετε αυτούς που διορίζουν. Διότι είπατε ότι υπάρχει συμβολισμός. Συγγνώμη, ο συμβολισμός υπάρχει κύριε Σίκα, το να έχουμε δήμαρχο του κατεχόμενου Δήμου Καραβά και της κατεχόμενης Λαπίθου και της κατεχόμενης Κερίνιας, παρόλο που όσοι πάνε στην κατεχόμενη περιοχή, ούτε η Κερίνια, ούτε η Λάπιθος, ούτε ο Καραβάς έχει σχέση με τον Καραβά, την Λάπιθον και την Κερίνια που άφησαν οι γηγενείς κάτοικοι. Έτσι, έχουν αλλοιωθεί τα πάντα. Προς τι να έχουμε 4 και συγγνώμη κύριε Στυλιανού, αυτοί οι διορισέντες κοινοτάρχες μπορούν να πιστοποιούν την υπογραφή, λέω τώρα, του Σωτήρη Παρούτη Εξεγιαλούσης? Οι κοινοτάρχες ενεργώντας ως πιστοποιούντες υπαλλήλοι, οι διορισμένοι ή οι εκλεγμένοι, ναι, πιστοποιούν υπογραφή που τίθεται ενώπιον τους, ακριβώς όπως θα μπορούσε να κάνει ο κύριος Γιαπάτος ή οποιοδήποτε πιστοποιητικό υπαλλήλος. Αυτό που πρέπει να πούμε διευκρινιστικά για τον κύριο Παναγιώτη, ο οποίος ρώτησε, υπάρχουν τα κριτήρια εκλογιμότητας τα οποία τηρούνται και για τους διορισμένους κοινοτάρχες. Οπότε, ναι, ελέγχεται ο εκλογικός κατάλογος για να διοριστεί κάποιος. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος που δεν είναι από τον Καραβά να διοριστεί στον Καραβά. Το καταλάβαμε, αλλά μας είπε έχει 4 ενορίες. Υποθέτω, ξέρει ο κύριος Παναγιώτης τους συγχωριανούς του, πρέπει να είναι και μεγάλος σε ηλικία. Και λέει ότι οι 4 διορισέντες ενοριακοί κοινοτάρχες δεν είναι ο ένας από την έξω γειτονιά, από τον Άγιον Ανδρέα, είναι ενδεχομένως να είναι όλοι από την ίδια ενορία. Τους διόρισε το Υπουργείο Εσωτερικών. Και καταλαβαίνω εγώ ότι οι 4 διορισέντες ενοριακοί κοινοτάρχες του Καραβά μπορούν να πιστοποιούν, αφού θα έχουν σφραγίδα, και άλλους πολίτες. Με καταλάβατε? Ναι. Και εδώ πάμε σε αυτό που εύλογα εγείρουν οι πιστοποιούντες υπάλληλοι. Μα το θέμα, αν μου επιτρέπετε, παρακαλώ, είναι ότι από εμάς πρώτον έρχονται και μας λες τα 65 φεύγεις. Αυτή τη στιγμή έχει 84 χρονών πιστοποιών υπάλληλων κοινοτάρχην, έχει 88 χρονών πιστοποιών υπάλληλων κοινοτάρχην και ούτω καθεξής. Πού πάμε, πού πάμε? Ναι. Συνεπώς δεν υπάρχουν ούτε τα ίδια κριτήρια. Μα δεν είναι μόνο αυτό. Κύριε Γιάπατε, όμως, συγγνώμη, και εσείς διορισμένοι είστε, έτσι? Βέβαια. Κάποιος υπουργός εσωτερικός σας έχει διορίσει. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Παρακαλώ κύριε Σίκα. Ξέρετε, καταλαβαίνετε ότι περιπλέκεται το πράγμα. Γι' αυτό θα πρέπει να απλοποιηθεί. Και εδώ είναι που πρέπει να μαθούν οι πολιτικές αποφάσεις. Τι έχουμε μπροστά μας? Έχουμε έναν αχταρμά εξουσιών, διορισμών, ναι, και διαρωτούμε και ρωτώ τι πιο απλό, το αρμόδιο Υπουργείο, έχοντας κατά νου αυτά που έχουν προαναφέρει οι αγαπητοί φίλοι, να κάτσει κάτω και να πει σε συνεργασία με τη Βουλή και εξ αφορμής των τροποποιητικών νομοσχεδίων, τις οποίες είναι τώρα στην Επιτροπή Εσωτερικών. Βεβαίως ήρθαν και κάνουν μια πρώτη συζήτηση προχθές. Ήρθαν τέλος Ιανουαρίου και τα συζητήσαμε άμεσα. Να δούμε τι κάνουμε στα πλαίσια αυτών που έχω αναφέρει προηγουμένως. Δεν μπορώ να συζητώ για εξυγχρονισμό και να συζητούμε εδώ τώρα τη διαφορά του πιστοποιού υπαλλήλου από τον κοινοτάρχη. Βεβαίως, για να είμαστε ειλικρινείς, ο κοινοτάρχης, ο ενοριακός κοινοτάρχης, έχει και άλλες αρμοδιότητες που δεν έχει ο πιστοποιών υπαλλήλος και συνήθως έχει να κάνει με τις εκλογές. Δηλαδή τα εκλογικά βιβλιάρια, οι επιβεβαιώσεις κλπ. Όμως, κύριε Σίκα, συγγνώμη, έχουμε εκλέξει και πληρώνουμε και αντιδημάρχους. Μην ξεχνάμε την παράδοση. Πάμε στο διατάφτα. Εξ αφορμής της μεταρρύθμισης, τι πιο απλό να πεις, κύριε, πώς εξυγχρονίζω πρώτα απ' όλα αυτό που λέμε την διαβεβαίωση μιας υπογραφής. Αυτό είναι στο τέλος της ημέρας ο ρόλος του ενοριακού κοινοτάρχη αλλά και του πιστοποιού υπαλλήλου. Να μπορείς να δημιουργάς αξία σε μια υπογραφή. Αυτό είναι, τίποτε άλλο. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εμείς τι λέμε? Και θα το δούμε στην Επιτροπή Εσωτερικών. Δεν θα αφήσουμε το θέμα έτσι. Λοιπόν, τι χρειάζονται ειδικότερα? Κύριε Σίκα, όμως, συγγνώμη. Αυτή η εκκρεμότητα που είχατε αφήσει και μας είπατε σήμερα εν γνώση σας και δεν νομίζω... Όχι εν γνώση μας, γιατί θέλαμε να αφήσουμε να διονύζεται ένα θέμα. Ναι, αλλά συγγνώμη, το αφήκατε την τρύπα,
την βρήκε η κυβέρνηση και την εκμεταλλεύτηκε. Να κριθεί η κυβέρνηση. Διότι αν η κυβέρνηση θα κάνει πολιτική επί το «είναι τα τρύπα βρίσκουμε», τότε λυπούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, κύριε Στυλιανού, παρακαλώ, και θα πάμε στον κύριο Νεοκλή Σιλικιώτη μετά τον κύριο Στυλιανού. Ο κύριος Νεοκλής Σιλικιώτης διετέλεσε Υπουργός Εσωτερικών πέριξ του 2010 και από τότε ξεκίνησε αυτή η συζήτηση. Παρακαλώ, κύριε Στυλιανού. Κύριε Βαρούτη, πρέπει να πούμε ότι ο θεσμός των πιστοποιητών υπαλλήλων είναι κατά από αξιολόγηση. Υπάρχει νομοσχέδιο το οποίο έχει κατατεθεί στη Βουλή, το οποίο θέλει να εξυγχρονίσει το θεσμό. Θέλει να ενισχύσει την πρόσβαση του πολίτη στις υπηρεσίες πιστοποίησης υπογραφής, προσθέτοντας για παράδειγμα μέσα και άλλα σημεία όπως είναι τα ΚΕΠ και τα ΚΕΠΟ, για να μπορεί ο πολίτης να μπορεί να πιστοποιήσει την υπογραφή του πέραν των πιστοποιητών υπαλλήλων που είναι ήδη διορισμένοι. Και προς αυτήν την κατεύθυνση έχουν γίνει κάποιες άλλες ενεργείες, όπως είναι οι αλλαγές στις χρεώσεις, οι οποίες έγιναν πριν από ένα χρόνο περίπου, λίγο περισσότερο. Και ούτως ή άλλως πρέπει να πούμε ότι οι κοινοτάρχες οι οποίοι έχουν διοριστεί, αλλά και αυτοί που έχουν εκλεγεί, καλύπτουν περιοχές τις οποίες ως πιστοποιητές υπαλλήλοι, τις οποίες δεν εκαλύπτουν οι πιστοποιητές υπαλλήλοι λόγω του αριθμού τους. Και ακριβώς επειδή επεξεργαζόμαστε την επίλυση του ζητήματος συνολικότερα για διευκόλυνση του πολίτη, αυτό μπορεί να βοηθήσει και σε αυτήν την κατεύθυνση. Κύριε Στυλιανού, όμως, συγγνώμη, κατανοείτε τι είπε ο κύριος Διαπατός? Ότι, ξέρετε, η πίτα ήταν τόση και ήμασταν 200, πώς είστε? 300 και. 350 είμαστε. 350 πιστοποιούντες υπαλλήλοι. Μάλιστα. Έτσι. Και τώρα έρχεστε και προσθέτετε σε αυτή την πίτα άλλους 600. Με καταλάβατε? Ναι. Οι πιστοποιητές υπάλληλοι είναι 275, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχει το Υπουργείο. Τόσοι είναι, κύριε Διαπατή, για να κάνουμε. Όχι 350. Ήταν προηγουμένως και έγιναν τώρα μετά ξέρει. 270. Ναι. Επίσης πρέπει να πούμε ότι τα τελευταία 4 χρόνια περίπου δεν έχουν γίνει διορισμοί νέων πιστοποιητών υπαλλήλων. Οπότε για να λέμε ολόκληρο το σενάριο όπως έχει. Σωστό. Μα γι' αυτό σας έχουμε εδώ, κύριε Στυλιανού. Επίσης πρέπει να πούμε το εξής. Αν αφαιρέσουμε τους κοινοτάρχες, τους διορισμένους κοινοτάρχες, από ένα δήμο όπως η Λευκοσία, θα αφαιρέσουμε 26 κοινοτάρχες και αν η λύση είναι οι αντιδήμαρχοι, που αυτή τη στιγμή όμως δεν το επιτρέπει, έτσι. Τα καθήκοντα των κοινοταρχών δεν είναι καθήκοντα τα οποία μπορεί να εκτελέσει σήμερα ένας αντιδήμαρχος όπως είναι ο περιδήμος και ο περικοινοτήμος. Είναι 4 αντιδήμαρχοι. Αν μιλήσουμε για το Στρόβολο, είναι 6 κοινοτάρχες, 1 αντιδήμαρχος. Και αν μιλήσουμε για το Δήμο Λεμεσού, μιλούμε πάντα για τους Δήμους, τους νέους Δήμους. Είναι 26 κοινοτάρχες, 3 αντιδήμαρχοι. Μαζί με το Τσερκές, πώς το λέτε? Μαζί με το Τσερκές. Ναι. Όταν παίρνουμε πολιτικές αποφάσεις, δεν τις παίρνουμε με το να κάνουμε σύγκριση απραγμάτων και δεδομένων που πρέπει να αλλάξουμε. Θέλω να προσθέσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Η Βουλή έχει τον λόγο να τα αλλάξει. Συγγνώμη, κύριε Στυλιανού, και θα πάω στον κύριο Σιλικιώτη που περιμένει. Υπάρχει μια συζήτηση η οποία έγινε για τη λειτουργία ενός, ας το πούμε, υβριδικού συστήματος. Το οποίο, όπως είναι σήμερα νομοθεσία, εξού και η συζήτηση που γίνεται. Λίγο κοινοτάρχες, λίγο αντιδήμαρχοι. Αυτό είναι το υβριδικό. Ακριβώς, αυτό είναι το υβριδικό, αλλά όπως είναι σήμερα ο νόμος δεν μπορεί να εφαρμοστεί, όμως είναι υπό επεξεργασία και αυτό το σενάριο. Ευχαριστώ πολύ. Συνεπώς, μπορεί μεθαύριο να καταργηθούν οι διορισέντες κοινοτάρχες. Και δεν θα υπάρχει θέμα. Δεν το ξέρετε. Λοιπόν, κύριε Σιλικιώτη. Το Υπουργείο Εσωτερικών, κύριε Παρούτη. Κράτα και το καρότο, κράτα και το μαστίγιο. Ας φέρουν νομοσχέδιο στη Βουλή επ' αυτού. Βάλτε πρόταση νόμου. Δεν είναι αντισυνταγματική. Εμείς έχουμε. Κύριε Σιλικιώτη. Ναι, καλό απόγευμα. Κύριε Παρούτη, καλό απόγευμα στους καλεσμένους σας. Καλό σας απόγευμα. Κύριε Σιλικιώτη, διαβάζαμε χθες ένα ρεπορτάζ του συνάδελφου του Μιχάλη του Χατζηστυλιανού, γι' αυτό σας καλέσαμε, ότι από τον καιρό της δικής σας Υπουργείας ξεκίνησε αυτή η συζήτηση περί κατάργησης αυτού του αναχρονιστικού, όπως χαρακτηρίζεται, θεσμού. Παρακαλώ. Και αναχρονιστικός και είναι κατάλοιπο απεικιοκρατικό. Θεωρώ ότι το 2010 είχαμε πάρει απόφαση για κατάργηση, αλλά είχαμε μια συζήτηση με την Ένωση Δήμο, γιατί υπάρχει κάποιες εξουσίες σε αυτή η πιστοποίηση που έπρεπε να ασκείται από τους Δήμους. Να πω ότι οι κοινοτάρχες, και εδώ είναι το ξύλο, οι κοινοτάρχες εκλεγμένοι ενώ στις κοινότητες έχουν αυτή την εξουσία. Και με αυτή την απόφαση σήμερα της κυβέρνησης, που κατά την άποψή μου είναι καθαρά ρουσφετολογική ο διορισμός που έχει κάνει,
Διότι τότε τι έγινε, η Ένωση Δήμων δεν ήταν έτοιμη για να έχει αυτή την εξουσία και μάλιστα όταν διορίστηκαν το 2011 και να πω το 2011 είχαμε αποφασίσει να διορίσουμε στη βάση της αναλογίας των κομμάτων όπως προέκυψαν από τις δημοτικές εκλογές του 2011. Δεν είναι το καλύτερο, κύριε Σιλικιώτη, αυτό το μοντέλο. Όχι, δεν είναι το καλύτερο, αλλά ήταν πιο δημοκρατικό. Διότι είναι μια εξουσία αυτή που έπρεπε να ασκείται από τα δημοτικά συμβούλια. Ναι. Γι' αυτό είχαμε πάρει την απόφαση και μάλιστα αφού τότε ο διορισμός τότε έγινε με τη λογική ότι αυτοί οι διορισμοί θα ισχύουν μέχρι το 2016 που ήταν οι επόμενες δημοτικές εκλογές ή μέχρι την κατάργηση του θεσμού. Διότι συνεχίζονται ο διάλογος. Θεωρώ ότι σήμερα με αυτούς τους διορισμούς δημιουργείται ένα σχήμα πολύ παράλογο και οξύμορο. Αντιλαμβάνεστε ότι σε μια κοινότητα ο κοινοτάρχης ο εκλεγμένος είχε αυτή την εξουσία. Εσωματώθηκε, εντάχθηκε τώρα σε δήμους. Εκλέγει ως αντιδήμαρχος. Δεν έχει αυτή την εξουσία και διορίζουμε στην ίδια κοινότητα έναν κοινοτάρχη για να ασκεί αυτή την εξουσία. Καταλαβαίνετε ότι αυτό το πράγμα είναι παράλογο. Θεωρώ ότι αυτό που πρέπει και έχει την εξουσία η Βουλή, επειδή άκουσα λίγο προς το τέλος την παρέμβαση του κ. Σίκα, ναι, να καταργήσουν τους κοινοτάρχες, να περάσει αυτή την εξουσία στους αντιδημάρχους και μάλιστα να πούμε και το εξής, ότι οι αντιδημάρχοι θα μπορούν να δίνουν αυτή την πιστοποίηση χωρίς να παίρνουν το όποιον αντίδημο. Όπως γίνεται θα είναι δωρεάν στους δηλαδή πληρώνουν. Δωρεάν. Βεβαίως, διότι πληρώνονται οι αντιδημάρχοι. Οι πιστοποιούντες υπάλληλοι τι να τους κάνουμε? Οι πιστοποιούντες υπάλληλοι καταρχήν να πω είναι άλλος ο ρόλος τους. Επειδή ασχολείται για αυτό το θέμα, όταν ήμουν υπουργός υπήρχαν πολύ λίγοι πιστοποιούντες υπαλλήλοι. Αν δεν κάνω λάθος ήταν 60 τον αριθμό για ολόκληρη την Κύπρο. Υπήρχε επαρχία που ήταν ένας πιστοποιών υπάλληλος. Αφορά οι πιστοποιούντες υπάλληλοι κυρίως εταιρείες και διακανονισμοί που γίνονται. Ο πιστοποιών κοινοτάρχης έχει τη λογική, δεν ξέρω πόσο λογική είναι και αυτό, αλλά πιστοποιά τη διαμονή σου, υποτίθεται ξέρει, ενδεχομένως να προκύψει ένα θέμα για τα μεγάλα διαμερίσματα. Τα διαμερίσματα της Λευκωσίας και της Τενεσού και εκεί μπορεί να ασκείται αυτή η εξουσία με τη βοήθεια κάποιων λειτουργών. Διότι οι κοινοτάρχες η λογική πιστοποιούν, δηλαδή όταν πας, δεν ξέρω πώς η λογική είναι και αυτό, αλλά όταν πας στο γραφείο εξυπηρέτησης του πολίτη και έχεις όλα σου τα πιστοποιητικά, είχα αυτή την εμπειρία πέρσι πρέπει να σου πω, σου λέει ότι πρέπει να έχεις ένα πιστοποιητικό από τον κοινοτάρχη, είναι ότι συζητείς αρμονικά με τη σύζυγό σου, ότι διαμένεις εκεί. Αυτή είναι λογική. Άρα δεν έχει καμιά σχέση την πιστοποιητική του υπαλλήλου με αυτό το πράγμα. Αυτό έχει να κάνει με την τοπική εξουσία. Και οι κοινοτάρχες οι διορισμένοι είχαν να κάνουν. Άρα το πιο λογικό νομίζω ότι θα πρέπει η Βουλή να καταργήσει αυτούς, να περάσει αυτή την εξουσία στους αντιδημάρχους που τους έχουμε σήμερα, γιατί το 2011 δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν. Ναι. Άρα υπήρχε μια συζήτηση με τη Δήμο ποιος ασκεί αυτή την εξουσία. Ενώ σήμερα έχουν τους αντιδημάρχους και επαναλαμβάνω, μπορούν να έχουν αυτή την εξουσία να πιστοποιούν και χωρίς να παίρνουν οποιοδήποτε αντίτιμο. Δηλαδή αυτή η πιστοποίηση να είναι δωρεάν για τον πολίτη και νομίζω ότι τα κοινωνιστικά κόμματα έχουν αυτή την εξουσία και πρέπει να προχωρήσουν με αυτήν τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ κύριε Σιλικιώτη. Νομίζω κύριε Σιλικιώτη ότι όταν θέλει η Επιτροπή Εσωτερικών σε μια-δυο συνεδριάσεις παίρνει το νομοσχέδιο και τελειώνει αυτή η ιστορία. Αυτό είναι και νομίζω ότι από ό,τι γνωρίζω ότι τουλάχιστον δεν γνωρίζω για όλα τα κόμματα, αλλά ενδεχομένως τα δύο μεγάλα κόμματα έχουν αυτή την βούληση και πρέπει να το κάνουν. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κύριε Σιλικιώτη, συγγνώμη, δεν ξέρω αν δεν το έχετε ακούσει. Προηγουμένως ένας τηλεθεατής μας είπε ότι σε κατεχόμενο Δήμο, ο οποίος είχε ενορίες, διορίστηκαν και 4 κοινοτάρχες περί του Δήμου Καραβά ο λόγος. Βεβαίως στον Καραβά υπάρχει και δήμαρχος και αντιδήμαρχος και δημοτική σύμβουλη. Όχι, να πω, ναι, ένα λεπτό. Ναι. Επειδή εκεί δεν έγινε, οι κατεχόμενοι Δήμοι δεν ενταχθήκαν στους Δήμους, δεν ενταχθήκαν στην μεταρρύθμιση. Δεν υπήρχε αυτή να εκλέγεται δηλαδή αντιδήμαρχος, εκλέγεται μόνο δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος εκλέγεται από το Δημοτικό Συμβούλιο. Εκεί συνεχίζει. Σε όλους τους κατεχόμενους Δήμους, από ό,τι γνωρίζω και στην Αμμόχωστον και στην Κηφαία, διορίζονται στις ενορίες των Δήμων κοινοτάρχες, οι οποίοι ασκούν την εξουσία. Ευχαριστώ πολύ κύριε Σιλικιώτη.
Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ήταν ο πρώην Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Νεοκλής Συριώτης. Θα διαβάσω, κύριε, μερικά μηνύματα. Ο κύριος Λευτέρης Χριστοδούλου, σε σχέση με το θέμα που συζητάτε, εγώ ως απλός πολίτης γνωρίζω ότι για να είναι κάποιος πιστοποιών υπάλληλος πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις για να εγκριθεί από το Υπουργείο Εσωτερικών ως τέτοιος. Τώρα με τους ενοριακούς κοινοτάρχες, οι οποίοι θα εκτελούν και καθήκοντα πιστοποιούν των υπαλλήλων, ποιες προϋποθέσεις πληρούν τα πρόσωπα αυτά σε σχέση με τους κανονικούς πιστοποιούντες υπαλλήλους, θίγοντας μάλιστα τα συμφέροντα των τελευταίων που δικαιολογημένα αντιδρούν. Ο κύριος Μιχάλης, θα διαβάσω, κύριε, γρήγορα κάποια μηνύματα. Όλα γίνονται για ένα σκοπό, εξυπηρέτηση μετέρων και διαμέσω αυτών εαυτούς. Εντάξει. Ο κύριος Αλέκχος λέει, ρωτήστε εάν οι πιστοποιούντες υπαλλήλοι πιστοποιούν τον οποιονδήποτε. Εμένα με πιστοποίησε πιστοποιών υπάλληλος άλλης περιοχής για τη μεταβίβαση του αυτοκινήτου που έχω πωλήσει. Θα το εξηγήσετε, κύριε Γιαπατέ, αυτό. Ο κύριος Δημητρίου επίσης, σε μια εποχή της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης όπως μας κάνουν πλήση εγκεφάλου, και είμαι βέβαιος ότι θα το πει απόψε και ο πρόεδρος αυτό, ότι πάμε στη ψηφιακή εποχή, ότι είμαστε στο μέλλον, πώς είναι δυνατόν να πιστοποιούμε εγώ ως πρόσωπο από κάποιον που δεν με είδε ποτέ στη ζωή του, ούτε με ξέρει με τι ασχολούμαι, ούτε που κατοικώ. Μιλάμε για ηλεκτρονικές ταυτότητες, ηλεκτρονικά καλάθια και από ό,τι φαίνεται πάμε πίσω-πίσω. Απ' την άλλη, πού ήταν οι βουλευτές μας να αλλάξουν όλα αυτά με το νέο σχέδιο της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης? Μας κοροϊδεύαν όλοι με το ότι θα έχουμε χαμηλότερα κόστη της αυτοδιοίκησης, καλύτερες υπηρεσίες. Σήμερα ο κύριος Καρούσος μας είπε να το ξεχάσουμε και να προετοιμαστούμε για αυξημένα τέλη χωρίς καμία υπηρεσία που να υπηρετεί τον πολίτη. Ο κύριος Μάριος Χριστοφίδης λέει τα εξής: ο διορισμός των κοινοταρχών στις δημαρχούμενες περιοχές είναι από μόνος του άχρηστος, διότι τις πιστοποιήσεις θα μπορούσαν να συνεχίσουν να τις κάνουν οι πιστοποιούντες υπάλληλοι και μάλιστα δωρεάν οι αντιδήμαρχοι που δεν έχουν και δουλειά να κάνουν. Είναι αυτό που έχει πει ο κύριος Σίκας. Όμως ο διορισμός των δεν είναι για τις πιστοποιήσεις, αλλά έχει άλλους σκοπούς και ονοών νοήτο. Ο κύριος Ονησιφόρου, με συγχωρείτε, το έχουμε χάσει το μήνυμα του κυρίου Ονησιφόρου. Παρακαλώ, έχουμε τηλεθεάτρια. Κυρία Χριστάλλα, παρακαλώ. Είναι αντιδήμαρχος Μαθηκολώνης η κυρία Χριστάλλα. Παρακαλώ, κυρία Χριστάλλα. Μ' ακούτε, κυρία Χριστάλλα? Όχι, έχουμε πρόβλημα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά, λέει ο κύριος Ανδρέας. Εάν πραγματικά θέλουν να διορθώσουν τα λάθη ή τα λαθάκια του νόμου για την αυτοδιοίκηση, να κάτσουν όλοι μαζί και να δουν τι πραγματικά χρειάζεται να καταργήσουν με εφαρμογή τις επόμενες εκλογές τουλάχιστον, και να καταργηθεί. Για παράδειγμα, αντιδήμαρχοι με τόσο κόστος χωρίς κανένα λόγο ύπαρξης. Μπορεί να διορθωθεί αυτό το θέμα, κύριε Ανδρέα. Κοινοτάρχες, ενώ ζούμε στην ηλεκτρονική εποχή και όταν η όποια υπογραφή τους ζητάμε είναι για υπηρεσιακή χρήση που εύκολα μπορεί να τη βρει διαδικτυακά η ίδια υπηρεσία που την ζητά. Επίσης, για ακραίες περιπτώσεις υπάρχουν και οι πιστοποιούντες υπάλληλοι και το γραφείο του πολίτη. Και οι κύριοι βουλευτές μας και τα κόμματα να σταματήσουν να βολεύουν και να αλληλοβολεύονται με νέες θέσεις. Το σχολιάσετε, κύριε Σίκα, αυτό. Ναι. Ο κύριος Παναγιώτης: πέρσι πήγα στο τμήμα οδικών μεταφορών για μεταβίβαση αυτοκινήτου με τον πολιτή με τις ταυτότητές μας. Δεν μας δέχτηκαν και ήθελαν να πάμε σε πιστοποιών υπάλληλο να πιστοποιήσει τις υπογραφές μας, ενώ ήμασταν αυτοπροσώπως με τα έγγραφα μας εκεί. Αυτό δεν είναι τραγελαφικό, κύριε Στυλιανού? Δεν είναι παραλογισμός αυτό το πράγμα?